Όλα ξεκίνησαν από ένα όραμα πριν από 25 χρόνια και από ένα όνομα εμπνευσμένο από επιστημονικό φαινόμενο, το φαινόμενο Doppler. Ένα φαινόμενο που μιλάει για κίνηση, αλλαγή και εξέλιξη. Για τον τρόπο που τίποτα δεν μένει στάσιμο. Αυτή ακριβώς η έννοια ενέπνευσε τον κύριο Σταύρο Σταυρόπουλο να δημιουργήσει κάτι που κινείται, εξελίσσεται και ανεβάζει τους ανθρώπους ψηλότερα. Το 2000, στο Πολύκαστρο του Κιλκής, ιδρύεται η Doppler. Σε ένα μικρό γραφείο μπαίνουν οι βάσεις για μια δυναμική παρουσία στον κλάδο των ανελκυστήρων. Την ίδια χρονιά, στο βιομηχανικό πάρκο Πολυκάστρου, σε μια εποχή όπου υπήρχαν ελάχιστες επιχειρήσεις, μπαίνουν τα θεμέλια για το εργοστάσιο παραγωγής της Doppler. Από την πρώτη και όλα στιγμή, η Doppler ήταν οικογενειακή υπόθεση. Η σύζυγος του κυρίου Σταύρου, η κυρία Αθανασία, αφήνει τη σιγουριά της εργασίας της και εντάσσεται στην επιχείρηση, αναλαμβάνοντας ρόλους στα οικονομικά, στις προμήθειες και στις δημόσιες σχέσεις. Παράλληλα, ιδρύονται τα γραφεία της Αθήνας, ώστε οι λύσεις κίνησης της Doppler να φτάσουν στην ελληνική αγορά και από εκεί σε κάθε γωνιά του πλανήτη. Η επόμενη γενιά ήταν ήδη παρούσα. Η Ανθή Σταυροπούλου, φοιτήτρια τότε στο Πολυτεχνείο Θεσσαλονίκης, εργαζόταν τα καλοκαίρια στην οικογενειακή επιχείρηση. Το 2018 αναλαμβάνει τη Γενική Διεύθυνση ανοίγοντας ένα νέο κεφάλαιο στρατηγικής ανάπτυξης, καινοτομίας και εξωστρέφειας. Η εταιρεία με το ξεκίνημά της πολύ γρήγορα παραδίδει εμβληματικά έργα τόσο στην Ελλάδα όσο και στο εξωτερικό. Το 2004 η Doppler εισέρχεται στο χρηματιστήριο Αθηνών. Σιγά στην αρχή και πιο έντονα μετά, νέες αγορές εισέρχονται στο πορτοφόλιό της. Σημαντικά έργα σε Αγγλία, Μέση Ανατολή και Ασία. Το 2015 ολοκληρώνεται το δημόσιο έργο Al Sufouh Tram στα Ηνωμένα Αραβικά Εμιράτα, ενισχύοντας δυναμικά την παρουσία της Doppler στη Μέση Ανατολή. Το 2017, ο ανελκυστήρας για την πλατφόρμα εξόρυξης πετρελαίου της Maersk στη Βόρεια Θάλασσα κερδίζει το πρώτο βραβείο Special Lift στο περιοδικό Elevator World. Το 2020 σχεδιάζεται ο πρώτος πιστοποιημένος επικλινής ανελκυστήρας στην παραθαλάσσια πόλη Οπατίγια της Κροατίας. Το 2021 μια νέα εποχή ξεκινά. Rebranding, ψηφιακός μετασχηματισμός, είσοδος στο cloud και στις IoT λύσεις. Και ένας μοναδικός στρογγυλός πανοραμικός ανελκυστήρας στο Μουσείο Νικολίστε στο Ταλίν της Εστονίας. Το 2022 η Doppler παρουσιάζει το ανανεωμένο Cabin Configurator, μια δωρεάν online εφαρμογή που επιτρέπει στο χρήστη να σχεδιάζει το δικό του θάλαμο. Το 2023 ακόμη μια παγκόσμια διάκριση. Πρώτο βραβείο Special Purpose Lift για τον ανελκυστήρα οροφής σε παιδιατρικό νοσοκομείο στη Νότια Αφρική. Ο κύριος Σταυρόπουλος, ανάμεσα στους 25 πιο επιδραστικούς ανθρώπους στον κλάδο μας παγκοσμίως, στα People Issue βραβεία στο Elevator World. Το 2024 η Doppler εντάσσεται στον επενδυτικό όμιλο Merck, σηματοδοτώντας την αρχή ενός νέου, δυναμικού κεφαλαίου στην ιστορία μας. Το 2025 η Doppler βρίσκεται πλέον σε όλο τον κόσμο, με έργα σε περισσότερες από 100 χώρες. Την ίδια χρονιά, η Ανθή Σταυροπούλου ψηφίζεται μία από τους 16 πιο σημαντικούς ανθρώπους του κλάδου παγκοσμίως στα People Issue βραβεία στο Elevator World. Από την πρώτη μας ημέρα έως σήμερα στην Doppler δεν ακολουθήσαμε απλώς τις εξελίξεις, τις σχεδιάσαμε. Με στρατηγική αξιοποίηση των ευρωπαϊκών πόρων επενδύσαμε συστηματικά στο μέλλον της ελληνικής βιομηχανίας και στη δύναμη της τεχνολογίας. Είναι χαρακτηριστικό ότι την περίοδο 2000-2015 διοχετεύτηκαν πάνω από 15 εκατομμύρια ευρώ σε μηχανολογικό εξοπλισμό, ενώ μόνο για τη διετία 2025-2026 προγραμματίζουμε επενδύσεις 3 εκατομμυρίων ευρώ σε νέο εξοπλισμό, ρομποτικά συστήματα και εφαρμογές τεχνητής νοημοσύνης. Το 2006 αποτέλεσε έναν σταθμό. Οι εγκαταστάσεις μας διπλασιάστηκαν, το εργοστάσιο επεκτάθηκε και το συνολικό του ευαδόν έφτασε τα 9.000 τετραγωνικά μέτρα. 20 χρόνια μετά, το 2026, ανοίγουμε ένα ακόμα κεφάλαιο ανάπτυξης, με νέα επέκταση 3.500 τετραγωνικών μέτρων, επενδύοντας όχι μόνο σε υποδομές, αλλά σε δυνατότητες, ανθρώπους και καινοτομία. Τα αποτελέσματα αυτής της αδιάκοπης πορείας
δεν είναι απλώς αριθμοί. Είναι απόδειξη οράματος που έγινε πράξη. Τη διετία 2010-2011, το μείγμα πωλήσεων μετασχηματίζεται από 30% εξαγωγές και 70% εγχώρια αγορά σε 90% εξαγωγές, καθιερώνοντας την Doppler ως μια ελληνική βιομηχανία με καθαρά διεθνή προσανατολισμό. 25 χρόνια μετά, κοιτάμε πίσω με περηφάνεια και μπροστά με μεγαλύτερη φιλοδοξία. Συνεχίζουμε να επενδύουμε στην τεχνολογία, στην ποιότητα και στους ανθρώπους μας, για να διαμορφώσουμε το επόμενο κεφάλαιο μιας εταιρείας που ξεκίνησε με όραμα και εξελίχθηκε σε διεθνή σημείο αναφοράς. Το 2017 ήταν μια δύσκολη χρονιά. Μια πυρκαγιά στην εξωτερική αποθήκη της εταιρείας προκάλεσε ολοσχερή καταστροφή. Χάρη στην έγκαιρη επέμβαση της πυροσβεστικής και στα μέτρα ασφαλείας που είχαν ληφθεί, η φωτιά περιορίστηκε. Η παραγωγή και τα γραφεία προστατεύτηκαν. Και πάνω απ' όλα, κανένας εργαζόμενος δεν κινδύνεψε. Γιατί για την Doppler η ασφάλεια των ανθρώπων ήταν και παραμένει αδιαπραγμάτευτη αξία. Αξιοσημείωτο ήταν το φιλότιμο και το πάθος των εργαζομένων να αποκατασταθούν γρήγορα οι ζημιές για να μπούμε ξανά σε λειτουργία. Τίποτα από όλα αυτά όμως δεν θα μπορούσε να γίνει χωρίς τους ανθρώπους μας. Χωρίς τους εργαζόμενους και συνεργάτες που στήριξαν κάθε ιδέα. Ακόμα και όταν έμοιαζε αδύνατο να πραγματοποιηθεί. Που ήταν δίπλα μας στα εύκολα, αλλά κυρίως στα δύσκολα. Γιατί οι εταιρείες δεν προχωρούν μόνες τους. Προχωρούν όταν οι άνθρωποι τους κινούνται μαζί. Σας ευχαριστούμε για όλα αυτά τα χρόνια που στηρίξατε την εταιρεία. Χωρίς εσάς, τίποτα δεν θα ήταν το ίδιο. Ένα ευχαριστώ στον καθένα και 223 ευχαριστώ σε όλη την ομάδα της Doppler. Moving forward, moving together.